σχολείο μας από την αρχή της χρονιάς είδαμε ότι η φύση αποτελεί ένα ζωντανό και εμπνευσμένο περιβάλλον για τα παιδιά, γι' αυτό και εφαρμόσαμε δραστηριότητες υπαίθριας εκπαίδευσης στο πρόγραμμα μας, στην καθημερινή μας ρουτίνα. Στο σχολείο μας έχουμε παιδιά με πολύ διαφορετικά μαθησιακά προφίλ, μεταξύ των οποίων και αρκετά με μαθησιακές δυσκολίες. Οι υπαίθριες δραστηριότητες που εφαρμόζουμε στο σχολείο των τελευταίων 1 χρόνο φάνηκε να ενθουσιάζουν και να κινητοποιούν τα παιδιά αυτά. Ήταν μια εμπειρία που ανανέωσε τη δική μου προσέγγιση διδασκαλίας και με βοήθησε να ξαναθυμηθώ τη δύναμη της βιωματικής μάθησης. Το να βρεθούμε έξω στη φύση, να παρατηρήσουμε, να μάθουμε μέσα από εξερεύνηση ήταν κάτι που έδωσε νέα πνοή στη σχέση μας με τα παιδιά. Είδαμε τα παιδιά μας να παίζουν, να μαθαίνουν έξω, να κατασκευάζουν, να εξερευνούν, να συνεργάζονται, να αναλαμβάνουν πρωτοβουλίες. Ενθουσιάστηκαν με τις δράσεις, αλληλεπίδρασαν, απορροφήθηκαν στη διαδικασία μάθησης. Περίμεναν με μεγάλη χαρά και ανυπομονησία για την εφαρμογή των επόμενων δράσεων που θα εφαρμόζαμε εντός και εκτός του σχολείου. Τα είδαμε να κάνουν κατασκευές με φυσικά υλικά, να ανακαλύπτουν έντομα, να ανακαλύπτουν πετρώματα. Αλλά το σημαντικότερο από αυτά όλα που τα είδαμε να κερδίζουν ήταν η μείωση των μεταξύ τους συγκρούσεων. Επέδειξα μια ισότιμη συμμετοχή στις δραστηριότητες αυτές και είδαμε να αναπτύσσονται δεξιότητες που δύσκολα θα αναπτύσσονταν στη συμβατική αίθουσα διδασκαλίας. Ήταν μια αληθινή εμπειρία η οποία ενίσχυσε τους δεσμούς μου με τη φύση, με έβγαλε έξω από το κουτί και μου θύμισε ότι η μάθηση για να επιτευχθεί δεν χρειάζεται 4 τοίχους.